Καλώς τους. Δεν είμαι μόνος μου όμως. Έχω δύο έτσι γλυκύτατα πλάσματα απέναντί μου, το Στέλιο και τη Μαρία. Καλώς ορίσετε. Καλημέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε καλά. Στέλιο δεν ακάνει. Μπράβο. Τάραξε το πάρτο εσύ. Κέντρα ρε το. Και αμέ είσαι. Μίλα, πέ ένα-δύο. Ένα-δύο. Houston καλή. Λοιπόν, καλώς ορίσατε. Save Madagascar. Μάλιστα. Για πείτε μας λίγα λόγια. Ξέρω ότι είναι ένας φιλανθρωπικός μη κερδοσκοπικός οργανισμός που στόχο έχει. Ποιος θα μας πει? Στην ουσία είναι δράση, να την πούμε. Ναι. Μαζεύουμε χρήματα που βοηθούμε την Μαδαγασκάρη, συγκεκριμένα την Νότια Μαδαγασκάρη. Προσπαθούμε όπως μπορούμε να συμβάλλουμε στο έργο που γίνεται κάτω για την καταπολέμηση της φτώχειας σε όλες τις εκφάνσεις. Είτε αυτό ονομάζεται πρόσβαση στην παιδεία, είτε αυτό ονομάζεται πρόσβαση στην υγεία, ή ακόμη το μεγαλύτερο πρόβλημα που υπάρχει είναι η πρόσβαση σε καθαρό νερό, δηλαδή σε πράγματα που στην Δύση και στον ανεπτυγμένο κόσμο θεωρούνται δεδομένα, εκεί δεν υπάρχουν, οπότε η δράση έρχεται να συμβάλλει σε αυτά τα προβλήματα. Είπες Νότια Μαδαγασκάρη. Μάλιστα. Ποια είναι η διαφορά με τη Βόρεια? Η διαφορά είναι ότι στη Βόρεια Μαδαγασκάρη υπάρχουν οι πιο πλούσιες τάξεις της Μαδαγασκάρης. Είναι ό,τι βλέπουμε όταν κάνει ο κόσμος search στο Google Μαδαγασκάρη. Όλα αυτά που νομίζουμε για παράδεισο, που σαν χώρο, σαν φυσική ομορφιά είναι παράδεισος, υπάρχουν μόνο στη Βόρεια Μαδαγασκάρη. Το νερό είναι λες και είναι φτιαγμένα από δύο χέρια αυτός ο τόπος. Πιο κατάφυτη σαν περιοχή η Βόρεια Μαδαγασκάρη. Και λόγω βροχοπτώσεων, και είναι το πρόβλημα που έχουμε με την Νότια, ότι ένα από τα προβλήματα που να αναφέρουμε είναι ότι στη Βόρεια Μαδαγασκάρη μπορεί σε χαμηλό υψομετρό να βρεις νερό, ενώ στη Νότια Μαδαγασκάρη μπορεί να πάει και μέχρι 300 μέτρα για να βρεις νερό. Ναι. Τόση διαφορά. Ας πούμε στη Βόρεια κάπου στα 20-25 μέτρα μπορείς να βρεις νερό, ενώ στη Νότια μπορεί να πας και μέχρι 300 για να βρεις νερό. Για το άνοιγμα των πηγαδιών εννοούμε. Ναι. Οπότε και το άνοιγμα των πηγαδιών, για να υπάρχει πρόσβαση σε καθαρό νερό στη Νότια Μαδαγασκάρη, κοστίζει σχεδόν όσο κοστίζει να χτίσεις ένα σχολείο και μια κλινική μαζί. Ναι. Και οι φυσικοί πόροι, οι πιο πολλοί, πέρα από τον οικονομικό πλούτο που υπάρχει, οι φυσικοί πόροι είναι πιο πολλοί στο βόρειο τμήμα. Και άρα ξέρετε να το κάνουν. Ναι. Η διαίρεση, ας το πούμε. Οπότε προφανώς οι Κύπροι μπορεί να μην ξέρουν που ακριβώς που είναι η Μαδαγασκάρη. Οι πιο πολλοί ξέρουν σίγουρα που είναι ο Άγιος Μαυρίκαιος και όλα αυτά τα τροπικά νησιά. Ναι. Είναι στην περιφέρεια του βόρειου τμήματος. Οπότε εκεί είναι που πάνε τα χρήματα, ο τουρισμός, η βοήθεια. Και η Νότια Μαδαγασκάρη, η Μαδαγασκάρη στην ουσία ονομάζεται Big Island, γιατί είναι τεράστιες οι εκτάσεις, είναι σε έκταση 2,5. 5 φορές η Ελλάδα. Ναι. Οπότε αντιλαμβάνεστε το μισό. Ναι. Ξέρω ότι υπάρχει, εκτός από τη φτώχεια, την λήψη νερού κτλ. Γίνεται ένα πράγμα το οποίο έτσι είναι γροθιά στο στομάχι όταν τα ακούς. Θες να μας πεις λίγο, Μαρία μου, Στέλιο, ποιος να μας πει λίγο με τα μωρά, τις οικογένειες τους που αναγκάζονται ουσιαστικά να τα πουλήσουν, να τα νοικιάσουν? Τι συμβαίνει ακριβώς? Να προσπαθήσω να το πω. Εμένα να ακουμπάμε πάρα πολύ. Μα γι' αυτό σου λέω ότι είναι γροθιά στο στομάχι, γιατί... Κοιτάξτε, σαν γυναίκα εγώ δυσκολεύομαι πάρα πολύ να φύγουμε το συγκεκριμένο, γι' αυτό προσπαθούμε να μην το λέμε στις συνεντεύξεις μας. Υπάρχει τέτοια φτώχεια που οι πλούσιοι της περιοχής εκμεταλλεύονται όπως μπορούν και με όποιον τρόπο και ορέξεις μπορούν τον κόσμο που είναι φτωχός. Στην ουσία ενοικιάζουν τα παιδιά τους, τους πλούσιους, και τα εκμεταλλεύονται, φαντάζομαι, με διάφορους τρόπους. Μάλιστα. Και όχι καλούς τρόπους. Μάλιστα. Ακριβώς. Και μετά τι γίνεται? Στην ουσία, συνήθως τα κορίτσια, γι' αυτό εμένα
νιώθω το έτσι λίγο πιο έντονα ως γυναίκα. Συνήθως τα κορίτσια είναι που δίνονται για τούτες τις ενέργειες. Και το θέμα είναι ότι αν αντέξουν και αν επιβιώσουν βασικά στην πενταετία, οι πλούσιοι δίνουν έναν ποσό πολύ συμβολικό στις οικογένειες και οι οικογένειες πιστεύουν ότι είναι ο τρόπος τούτος να φύγουν από τη φτώχεια τους. Οπότε στην ουσία εμείς προσπαθούμε να τους δείξουμε ότι ο τρόπος για ανάπτυξη είναι να πουλάς μέλη της οικογένειάς σου. Αν τα νοικιάζεις, διότι στα 5 χρόνια φαντάζομαι μπορούν να φύγουν. Στα 5 χρόνια δεν πεθάνουν. Αν αντέξουν. Αν αντέξουν, παντρεύονται τα. Okay. Οπότε φεύγουν. Στην ουσία πουλούν τα παιδιά τους. Και στην ουσία εμείς τι λέμε? Λέμε ότι τούτος δεν είναι ο τρόπος ανάπτυξης. Ο τρόπος ανάπτυξης είναι η παιδεία και η πρόσβαση σε υποδομές, η πρόσβαση σε νερό. Ναι, γι' αυτό προσπαθούμε να δημιουργήσουμε πυρήνες έτσι ώστε να μαζευτούν που τριτοκοσμικές καταστάσεις, να δημιουργηθεί ένας πυρήνας που θα έχουν πρόσβαση σε καθαρό νερό, σε παιδεία, στην υγεία, που είναι πάρα πολύ βασικό πράγμα. Γιατί κάθε μήνα περίπου πεθανίσκουν γύρω στα 40 γυναίκες και μωρά που δεν μπορούν να γεννήσουν σε καθαρό μέρος. Είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα το θέμα της υγείας. Και με το θέμα της παιδείας, για το άνοιγμα των σχολείων, οι αποστάσεις είναι αδιανόητες για τα κυπριακά και τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Ας πούμε, για σχολείο οδικός χρειάζονται 3 μέρες με το αυτοκίνητο για να πας σε σχολείο. Και το πρόβλημα που προκύπτει εκτός που το να πας σε σχολείο, ενώ όταν φτάσουν μετά από 3 μέρες δεν έχουν διαμονή να μείνουν. Οπότε έχουμε. Να πούμε και για τους φίλους που μας ακούν και ίσως να μην γνωρίζουν ακριβώς, η Μαδαγασκάρη είναι όπως βλέπεις το χάρτη της Αφρικής δεξιά. Κάτω δεξιά. Απέναντι από ποιες χώρες είναι? Είναι Τανζανία. Βασικά είναι κάτω από Σεϊχέλες. Απέναντι από Τανζανία, ναι. Τανζανία, ωραία. Περίπου στη Τανζανία, Κένια, είμαστε στην ίδια time zone, αν ξέρεις. Βασικά, εμπάνω η Κένια, κάτω η Τανζανία. Ναι. Στη μέση περίπου της Μαδαγασκάρης, κάτω είναι της Αφρικής. Ναι, δεξιά κάτω είναι η Μαδαγασκάρη. Και στην ουσία εμείς επειδή δημιουργήθηκε εδώ και 1,5 χρόνο που υπάρχει δράση, δημιουργηθήκαμε ιδιωτικές δωρεές, γιατί τα χρήματα πάνε κατευθείαν από ιδιώτες στην ενέργεια. Εδραιώθηκε νομικά η δράση στην περιοχή, δημιουργήθηκε ένας πυρήνας 2 πηγάδια. Αυτή τη στιγμή μαζεύονται χρήματα στο Cocket Funding, την πλατφόρμα. Όποιος θέλει μπορεί στο esmadagascar.com, που είναι η επίσημη σελίδα της. esmadagascar.com. Μάλιστα, είναι η επίσημη ιστοσελίδα της δράσης. Εκεί θα βρει τους συνδέσμους και για το Facebook και για το Instagram. Όποιος μας ψάξει το Save Madagascar θα μας βρει. Εκεί υπάρχει ο σύνδεσμος για το Cocket Funding, που μαζεύονται χρήματα για τον σκοπό που εξυπηρετεί τώρα η δράση. Είναι η δημιουργία κοιτώνων για 52 παιδιά που δεν μπορέσαν να μετακινηθούν κοντά στον πυρήνα, για να έχουν πρόσβαση στην παιδεία, να μπορούν στην ουσία να διαμένουν κοντά στο τοπικό σχολείο που δημιουργήθηκε στην περιοχή της Τολιάρας. Είναι η πρωτεύουσα της Νοτιού Μαδαγασκάρης, η Τολιάρα. Η πρωτεύουσα της Μαδαγασκάρης είναι λίγο περίεργο. Το Ανταναναρίβο. Μάλιστα. Ναι, οπότε στην ουσία μαζεύουμε μόλις 20.000 για να χτιστεί ένα σχολείο, υποδομές για να εξυπηρετούν την υγεία και την τροφοδότηση των παιδιών που να μένουν κοντά στο σχολείο. 20.000 για τον ευρωπαϊκό κόσμο, να πούμε. Σε κανένα να χτίσεις ένα δωμάτιο του σπιτιού σου. Ακριβώς, ναι. Ενώ και αν μην μπορείς να χτίσεις ένα σχολείο, ένα νοσοκομείο, τουλάχιστον μια μευτική κλινική, και τούτος είναι ο στόχος μας, δηλαδή να τον καγιάσει όλος ο κόσμος και να ευαισθητοποιηθούμε. Προφανώς και μπορεί αρκετός κόσμος να βοηθήσει οικονομικά, αλλά μια εξίσου σημαντική βοήθεια είναι η κοινοποίηση του awareness. Ναι. Του σκοπού μας. Το να μας ακολουθήσει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, να δημοσιοποιήσει τη δράση και που στόμα σε στόμα να δημιουργηθεί μια λυσίδα που ήδη ξεκίνησε να γίνεται εδώ και
βασικά 2 εβδομάδες που ανέβηκε δημόσια η δράση, αγκάγιασε τη δράση κόσμος από όλη την Ιφίλιο. Από το Περού μέχρι Ινδονησία. Ναι, έχουμε που Χιλή, από Αμερική, Αυστραλία, Ινδονησία. Είναι εντυπωσιακό πόσος κόσμος έμαθε που στόμα σε στόμα και στέλνει βοήθεια. Μόνο. Από €1 μέχρι 300 και ακόμα πιο μεγάλα ποσά. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικό το που κάνετε. Εμείς είμαστε δίπλα σας, οτιδήποτε χρειαστείτε. Θα είμαστε εδώ να σας στηρίξουμε, να σας βοηθήσουμε. Ευχαριστούμε για να δημιουργήσουμε αυτόν το awareness που θέλετε. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.